Παιδιά, τι λέτε, παίζουμε κρυφτό. Ναι. Φιλά, Γιάννης, τρέξτε. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Παιδιά, πρέπει να χωριστούμε. Λοιπόν, βρείτε το καθένα στη δική σας κρυψώρα. Για εσάς δεν ξέρω, εγώ έχω βρει. Τσάου. Μαμά, μπορώ να κρυφτώ από μπροστά σου? Φυσικά, αγάπη μου. Ευχαριστώ. Και εγώ βρήκα μια καλή θέση. Εγώ κρύφτηκα. Τώρα μπαίνουμε εμείς. Θα κρυφτώ σε λίγο. Α, βρήκα που... Αλήθεια, κι εγώ βρήκα. Το βρήκα που θα κρυφτώ. Μπαμπά, μπορώ να κρυφτώ από πίσω σου? Και φυσικό, ναι. Ευχαριστώ. Ωραία, αυτό και βγαίνω. Έρχομαι να σας βρω. Μην να κάνεις εδώ. Hello. Χαρίς. Καλά από κάτω. Φτουγιάννη, είμαστε εκεί πρώτες, έφτισαμε. Πώς, τι, πού? Μπαμπά. Ναι, αγάπη μου. Ναι, άντρα μου. Σου έχει πέσει αυτή η μερίδα. Κάτσε σε καθάρι, παπάδι. Κάτσε να σηκώσω. Σε βρήκα, Λουσί. Συγγνώμη, Λουσί. Μας ξεγέλασες για τα καλά, Χιχι. Εμπρός, πήγαινε πάνω, καλά, Τι έγινε, Λούση, και δεν φυλάς? Δεν φτύνεις? Μα βρήκε. Τότε... Περίμενα στον κεμά σου. Εντάξει. Για να πάω πιο πέρα. Μα πού θα είναι η Πινελόπη? Σε βρήκα, Πινελόπη. Με βρήκες. Εμπρός πάνω. Τι έγινε, Πινελόπη? Βρήκα και σένα? Ναι. Συγγνώμη. Είμαι πάρα πολύ καλά σε αυτό. Ακούω κάτι, θα έρχεται την κουζίνα. Ίσως θα είναι η Νικολέτα. Σε βρήκα, Νικολέτα. Φέρε το χέρι σου. Ασταυράστα. Σε βρήκα. Τι έγινε, Νικολέτα? Και εμένα με βρήκε. Πολύ ωραία. Όλους, ναι.